καταφέρνετε να κάνετε ένα τόσο ελαφρό άσπρο κρασί σε ένα τόσο ζεστό κλίμα και τι προϋποθέσεις χρειαζόμαστε γι' αυτό? Γεια σας. Έχουμε διαλέξει ειδικές πλαγιές κάτω από το όρος Δύρφη, στην κεντρική Εύβοια. Υπάρχει μόνιμα ένα δροσερό αεράκι και μας κρατάει το φρούτο πολύ ζωντανό. Μαζί με τις κατάλληλες ποικιλίες που είναι το ασύρτικο και το βιονιέ, έχουμε καταφέρει να δίνουμε ένα πολύ ζωντανό και πολύ φρουτώδες ελαφρύ κρασί. Γεια σας κύριε Μούντοχε, καλώς ήρθατε στην έκθεση Μονάχου 2013. Θέλετε να μας πείτε μερικά πράγματα για το αγρόκτημά σας και για το κρασί σας? Βεβαίως, καλώς σας βρήκα στο όμορφο Μόναχο. Η έκθεση είναι καταπληκτική και να είστε καλά. Ήθελα να πω ότι είμαστε στην κεντρική Εύβοια. Το εινοποιείο μας είναι 20 χρόνια. Έχουμε συνολική έκταση 20 εκτάρια με ελληνικές και διεθνείς ποικιλίες. Είμαστε επικεντρωμένοι στην ποιότητα. Παράγουμε γύρω στις 200.000 φιάλες καλού ποιοτικού ελληνικού κρασιού. Έχουμε κατακτήσει πολλά μετάλλια και διακρίσεις στο εξωτερικό και μακάρι η όμορφη αγορά του Μονάχου να δοκιμάζει και να απολαμβάνει καλό ελληνικό κρασί. Δουλεύουμε 8 χρόνια μαζί με τον Απόστολο. Ο Απόστολος προϋπήρχε πριν από μένα ως επιχείρηση. Από εκεί και πέρα εγώ είμαι εινολόγος και αμπελουργός και μπήκα μέσα στο κτήμα Αβαντής λόγω του ότι γνώριζα την πολύ καλή δουλειά που έκανε ο Απόστολος στο επίπεδο του Σειρά. Από εκεί και πέρα, εκτός από το θαυμασμό του ως ένας πολύ καλός εινοποιός, στη συνέχεια εξελίχθηκε και ο θαυμασμός μου ως σύζυγος. Πολύ ωραία. Εγώ έχω το τμήμα των δημοσίων σχέσεων και ό,τι έχει να κάνει με το μάρκετινγκ περισσότερο και βέβαια στο επίπεδο της γευσηγνωσίας και του εινοτουρισμού. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ.